Νομίζω όλα μας έχουμε πλέον δει το απόσπασμα του βιβλίου κοινωνικής και πολιτικής αγωγής, το οποίο προορίζεται να διδαχθεί στη Γάμα Γυμνασίου το έτος 2027 και που ενημερώνει τις μαθήτριες ότι πρέπει να θυμούνται ότι οι άντρες έχουν μεγαλύτερο όγκο και δύναμη, τους λέει να αποφεύγουν τις κακοτοπιές και να αποφεύγουν επίσης βίαιους, επιθετικούς, δύστροπους, νάρκισσους, χειριστικούς και αυτούς που έχουν έλλειμμα αυτοπεποίθησης. Όταν ένα σχολικό βιβλίο απευθύνεται αποκλειστικά στα κορίτσια, λέγοντάς τους να προσέχουν, να αποφεύγουν και να θυμούνται ότι οι άντρες είναι πιο δυνατοί, περνάει ένα πολύ συγκεκριμένο μήνυμα, ότι η ασφάλειά τους εξαρτάται κυρίως από τις δικές τους επιλογές. Έτσι όμως μεταφέρεται στις ίδιες ένα βάρος που δεν τους αναλογεί. Η έμφυλη βία δεν σταματά επειδή τα κορίτσια γίνονται πιο προσεκτικά. Σταματά όταν τα αγόρια μεγαλώνουν, μαθαίνοντας να σέβονται τα όρια, να αποδέχονται την απόρριψη, να διαχειρίζονται το θυμό τους, να αναγνωρίζουν τη συνένεση και να μην αντιλαμβάνονται τη δύναμη ως δικαίωμα επιβολής. Είναι χρήσιμο όλα τα παιδιά να γνωρίζουν πώς να αναγνωρίζουν επικίνδυνες συμπεριφορές. Όμως η εκπαίδευση δεν μπορεί να περιορίζεται στο πρόσεχε. Πρέπει να λέει ξεκάθαρα και το μη γίνεις θήτης. Αν πραγματικά θέλουμε να προλάβουμε τη βία, τότε το μήνυμα δεν πρέπει να απευθύνεται μόνο στα κορίτσια. Πρέπει να απευθύνεται κυρίως στα αγόρια, γιατί η ευθύνη για μια κακοποιητική συμπεριφορά ανήκει πάντα σε εκείνον που την ασκεί, ποτέ σε εκείνη που προσπαθεί να την αποφύγει.